Όμως από το πεδίο της επαγγελματικής ασφάλισης που το αναλύσαμε στο πρώτο σκέλος, έχουμε και άλλα σημαντικά θέματα. Σε λίγες μέρες έχουμε την γενική απεργία της ΓΕΣΕΕ την ερχόμενη Τετάρτη. Κύριο σύνθημα η αντιμετώπιση της ακρίβειας και η επαναφορά των συλλογικών διαπραγματεύσεων. Κύριε Καραγεωργόπουλε, αλήθεια, προημερών πραγματοποιήσετε και μια πολύ ενδιαφέρουσα προκαταρκτική συγκέντρωση, ακριβώς έξω από τα γραφεία της Γενικής Συνομοσπονδίας, αναφερόμενοι ως συνδικαλιστές σε αυτό το πεδίο της ακρίβειας, και παραθέσατε στοιχεία. Πώς μπορεί να ανακοπεί το κύμα ακρίβειας και να ανακουφιστούν οι χιλιάδες εργαζόμενοι που πραγματικά ταλαιπωρούνται καθημερινά από αυτό το πρόβλημα? Κύριε Αγγελόπουλε, η Συνομοσπονδία, όπως είπατε και εσείς, παραχώρησε μια συνέντευξη τύπου. Στο επίκεντρο των διεκδικήσεων είναι η αυξήση των μισθών, είναι η λήψη άμεσων μέτρων για την αντιμετώπιση της ακρίβειας, είναι η πάταξη της εσχροκέρδειας και βεβαίως συζητάμε και την επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Το σημαντικότερο εκ των τριών είναι το τελευταίο. Γιατί αν έχουμε συλλογικές συμβάσεις εργασίας, αν έχουμε θεσμικό πλαίσιο όπως αυτό το οποίο υπήρχε πριν από τα μνημόνια για ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις, έχουμε τα εργαλεία δουλειά στα χέρια μας ως συνδικάτα, τα οποία θα τα αξιοποιήσουμε και μπορούμε να χτίσουμε ένα νέο δικαιωματικό χάρτη προς όφελος των εργαζομένων και κυρίως των νέων εργαζομένων, οι οποίοι δεν έχουν προλάβει να απολαύσουν κατακτήσεις και δικαιώματα, όπως παραδείγματος χάρη η γενιά η δική μου, η γενιά των 40 έως 50 ετών, που στο ξεκίνημά της στο εργασιακό απόλαυσε τους καρπούς των συλλογικών συμβάσεων εργασίας και ενός δικαιωματικού καλαθιού, για να χρησιμοποιήσω και αυτή τη λέξη που είναι έτσι και της μόδας και χρησιμοποιείται από υπουργικά χείλη τον τελευταίο χρόνο, ενός δικαιωματικού καλαθιού απολαύσαμε, το οποίο μας έδινε την δυνατότητα να ονειρευτούμε ένα καλύτερο μέλλον, ένα ποιοτικότερο μέλλον για εμάς και για τις οικογένειές μας. Θα μου επιτρέψετε όμως να σχολιάσω ότι λίγο μετά, επειδή ανήκουμε στην ίδια γενιά περίπου, λίγο μετά ήρθαν τα μνημόνια, τελείωσε το πεδίο με το καλάθι, όπως αναφέρεται, τελείωσε το πεδίο με τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας και μάλλον αυτή η γενιά έκανε βήματα πίσω και τώρα προσπαθεί ξανά να βρει τον καινούριο της βηματισμό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Το 2012 με την έκτη πράξη Υπουργικού Συμβουλίου Ελαίου Μνημονίων κατακριμνίστηκε όλο το συλλογικό εργατικό δίκαιο. Καταργήθηκε στην πράξη η τριετούς διάρκειας τότε Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας. Ο κατώτατος βασικός μισθός από τα 751 ευρώ έπεσε βία με νομοθετική ρύθμιση στα 586 ευρώ για τους άνω των 25 και στα 511 ευρώ για τους κάτω των 25. Βεβαίως αυτό με τον υποκατώτατο μισθό ήταν και ένα έγκλημα κατά της νέας γενιάς εκείνης της εποχής. Τα μνημόνια στην πραγματικότητα οδήγησαν σε μια βία υποχώρηση του κράτους δικαίου συνολικά στην χώρα μας και τώρα, ακόμα και τώρα, αυτές οι απαράδεκτες μνημονιακές ρυθμίσεις εξακολουθούν και υφίστανται και καταδυναστεύουν κυρίως τους νέους εργαζόμενους, οι οποίοι ψάχνουν από κάπου να πιαστούν προκειμένου να μπορέσουν να δημιουργήσουν, να μπορέσουν να ονειρευτούν και δεν έχουν κανένα απολύτως εργαλείο στα χέρια τους. Και βεβαίως ούτε εμείς ως συνδικάτα, και οφείλουμε να το πούμε αυτό, παρά τις παθογένειές μας βεβαίως είμαστε ακόμα εδώ στη σκηνή, να μην πω ολόκληρο το στίχο του τραγουδιού, και προσπαθούμε να βρούμε το βηματισμό. Θα φανεί στο χειροκρότημα. Θα φανεί στο χειροκρότημα, γι' αυτό και εμείς κάναμε παρεμβάσεις σε 30 νομούς της χώρας με ενημερώσεις εργαζομένων και επισκέψεις σε χώρους εργασίας, ενώ ταυτόχρονα βομβαρδίζουμε με ραδιοφωνικά σποτ, με επισκέψεις μας σε χώρους εργασίας, ώστε να επικοινωνηθούν τα αιτήματα του κόσμου της μισθωτής εργασίας και να δώσουμε ένα δυναμικό μήνυμα, αν θέλετε, στην κυβέρνηση εν ώψη και των ευρωεκλογών και ως Ευρωπαίοι εργαζόμενοι και ως Ευρωπαίοι πολίτες, ότι ως εδώ δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο με την ακρίβεια, δεν πάει άλλο με όσα καταδυναστεύουν την καθημερινότητά μας. Κρατάω το κομμάτι που είπατε παθογένειες του συνδικαλιστικού κινήματος. Θα ασχοληθούμε λίγο αργότερα με αυτό. Κύριε Μητρόπουλε, κύριε καθηγητά, θέλω το δικό σας σχόλιο σε σχέση με τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας και σε σχέση με το τεράστιο πρόβλημα ακρίβειας που αντιμετωπίζει η ελληνική κοινωνία. Πώς θα το διορθώσουμε, πώς μπορούμε να βάλουμε φρένο, πώς μπορεί να μπει φραγμός? Κύριε Αγγελόπουλε, άκουσα με προσοχή τις σωστές θέσεις του κυρίου Καραγεωργόπουλου και το 1982 όταν συνέτασα το προσέδιο του νόμου 1264, στην ουσία παραφράζοντας τον πιο σημαντικό προοδευτικό νόμο, τότε Ιταλικό νόμο συνδικαλιστικό, αλλά και το 1990 όταν στην Επιτροπή για τις Συλλογικές Συμβάσεις με τον αείμνηστο Γεννηματά του είχαμε παραδώσει τις βασικές απόψεις στήριξης
του μετέπειτα νόμου 1876 στήριξης των συνδικάτων. Τα συνδικάτα έχουν υποστεί θεσμική αποψήλωση με πρωτοβουλία των μνημονιακών κυβερνήσεων, μάχονται και με την απεργία που κάνουν να ανακτήσουν τα βασικά τους δικαιώματα, αλλά αυτό που είπε ο κύριος Καραγεωργόπουλος είναι σημαντικό. Έχει να κάνει και με τον στόχο του κυρίου Πρωθυπουργού που δεν πρόκειται να υλοποιηθεί για 1.500 μέσο ιδιωτικό μισθό, διότι οι κλαδικές συμβάσεις περισσότερες είναι ανενεργές. Δεν ενθαρρύνουν τα συνδικάτα και οι εργοδοτικές κυρίως οργανώσεις για να συμφωνήσουν και να διαπραγματευτούν. Άρα λοιπόν είμαστε πίσω. Άρα καλώς μάχητη η ΓΕΣΕ και προτάσει και τα ζητήματα της ακρίβειας. Ήδη απεκάλυψε πρόσφατα πού βρισκόμαστε με την αγοραστική δύναμη. Προέχει λοιπόν για να υλοποιηθούν και η χειμερική, θα έλεγα, η ουτοπική πρωθυπουργική στόχη και εξαγγελίες για μέσο μισθό το 27.500 θα πρέπει να ενεργοποιηθούν, όπως είπε ο Δημήτρης, ο κύριος Καραγεωργόπουλος, οι συλλογικές συμβάσεις να ενθαρρυνθούν και να φύγουν οι τροχοπέδες που υπάρχουν από νόμους Χατζηδάκη αλλά και παλιότερα μνημονιακούς νόμους που δυστυχώς, κύριε Αγγελόπουλε, ο νόμος 4093 ακόμη στερεί από τη ΓΕΣΕ. Από το 2012. Από το 2012. Ναι, να διαπραγματεύεται τους μισθούς. Άπαξ λοιπόν και έχει αφαιρεθεί από τους βασικούς κοινωνικούς εταίρους το δικαίωμα από το 12, με νόμο του 12. Το βασικό τους δικαίωμα, το υπαρκτικό τους δικαίωμα να διαπραγματεύονται τους βασικούς μισθούς, αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα ζήτημα. Τι μπορεί να γίνει στη διαδικασία της αλυσίδας από εκεί και κάτω, στα υπόλοιπα κομμάτια, σε διάφορες ομοσπονδίες. Προφανώς η σχέση είναι τελείως ετεροβαρής. Άμα φύγουμε από τα κλαδικά και επαγγελματικά και πάμε σε επιχειρησιακές συμβάσεις, εκεί η ΓΕΣΕ δεν έχει τη δυνατότητα να παρέμβει στους επιχειρηματίες, λέω όσο θέλει, όταν ο επιχειρηματίας πιέζει, εξαναγκάζει, πείθει και κάνουν επιχειρησιακές συμβάσεις ή ατομικές συμβάσεις. Αυτά που βλέπουμε στο μεγαλύτερο δίκτυο νομικών που έχουμε η ΕΝΙΠΕΚ και ως γραφείο δικηγορικό, αυτά που βλέπουμε καθημερινά και με την ψηφιακή κάρτα και με την ορομέτρηση. Διάβαζα ένα εξαιρετικό δημοσιευματικό σας εχθεσινό και σήμερα για τις πρωτοβουλίες Υπουργού, αλλά και χθες αυτά που αναδείξατε εσείς, αγαπητέ Βασίλη, κύριε Αγγελόπουλε, για τις παθογένειες του νεότεκτου θεσμού της ψηφιακής κάρτας. Τα προβλήματα. Γνωστά στο Υπουργείο Εργασίας αυτά. Βεβαίως, μαζικής εφαρμογής. Πώς δηλαδή λειτουργεί αυτός ο θεσμός και στο τέλος αυτά τα υποδείγματα που αναλάβατε, που αναδεικνύεται, θεωρώ και η ΓΕΣΕ σας έχει δώσει στοιχεία. Αυτό θα έλεγα ότι η αδυναμία του συστήματος να δεσμεύσει και να ελέγξει αυτόν τον θεσμό που όλοι κάπως λίγο πολύ είχαμε πιστέψει. Και εσείς, κύριε Καραγεωργόπουλε, στο πεδίο αυτό της ψηφιακής κάρτας που ως συνομοσπονδία το θέλατε και το προωθούσατε, διαπιστώνετε παθογένειες και δυσλειτουργίες. Τις έχετε αναδείξει και άλλωστε με συγκεκριμένα δελτία τύπου από συγκεκριμένη ομοσπονδία, από τον κλάδο του εμπορίου, και έχετε ένα προς ένα περιγράψει τα προβλήματα και το τι βιώνουν οι εργαζόμενοι πια που είναι μέσα στο σύστημα και λειτουργούν υπό το καθεστώς της ψηφιακής κάρτας. Πολύ σωστά, κύριε Αγγελόπουλο. Η Ομοσπονδία Συλλόγων Εργαζομένων στις Υπηρεσίες και στο Εμπόριο, μια νεοσύστατη ομοσπονδία με πάρα πολλές όμως μεγάλες και παλιές συνδικαλιστικές πρωτοβάθμιες οργανώσεις, ανέδειξε πριν από λίγες εβδομάδες ένα προς ένα, μία προς μία τις παθογένειες της ψηφιακής κάρτας, και μάλιστα είχατε κάνει και εσείς εκτενές από το ρεπορτάζ. Αυτές οι παθογένειες εξακολουθούν και υφίστανται. Είναι εντελώς λανθασμένη η αρχιτεκτονική όπως έχει στηθεί όλο το σύστημα ελέγχου του ωραρίου εργασίας, και βεβαίως είναι και παρεμβάσεις, οι μικρές και πονηρές νομοθετικές παρεμβάσεις που γίνονται κατά καιρούς, είτε μας έρχονται ως τροπολογίες, είτε μας έρχονται ως εργασιακό νομοσχέδιο. Όλες αυτές οι μικρές παρεμβάσεις έχουν συμβάλει στο να υπάρχουν πάντα μικρές τρύπες ή και πολύ μεγάλες χαραμάδες, προκειμένου οι εργοδότες να εκφεύγουν των νομικών τους υποχρεώσεων. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι δεν έτυχε, πέτυχε, είναι καθαρά θέμα πολιτικής βούλησης αν θέλουμε να επιβάλλουμε κανόνες στην αγορά εργασίας. Όλα αυτά θέλετε να τα αναδείξετε με την απεργία της Τετάρτης. Σε μια στιγμή όμως που το συνδικαλιστικό κίνημα, επιτρέψτε μου το χαρακτηρισμό,
μάλλον εμφανίζεται διαιρεμένο. Τις τελευταίες μέρες έχουμε δει επίσημες τοποθετήσεις και κόντρες ανάμεσα στη ΓΕΣΕΕ και στην ΑΔΔ και στη ΓΕΣΕΕ, με όποια σειρά θέλετε εσείς, που μάλλον δυσκολεύουν να χρησιμοποιήσουμε τον όρο ενότητα σε σχέση με το συνδικαλιστικό κίνημα. Πώς αλήθεια θα μπορέσει να επιτευχθεί ο στόχος, αν υποθέσουμε ότι είναι κοινός, ο στόχος για καλύτερες και πιο ποιοτικές δουλειές, για καλύτερους και υψηλότερους μισθούς, για να νικηθεί η ακρίβεια, για να αντιμετωπιστούν εργασιακά προβλήματα, όταν το συνδικαλιστικό κίνημα εμφανίζεται τόσο διαιρεμένο? Ακούστε, εγώ θεωρώ ότι είναι και η άποψη της Συνομοσπονδίας ότι καθόλου διαιρεμένο δεν είναι το συνδικαλιστικό κίνημα. Ο ιδιωτικός τομέας, γιατί εμείς εκπροσωπούμε τους εργαζόμενους, τους μισθωτούς του ιδιωτικού τομέα, σύσσωμος και διαπαραταξιακά με ομόφωνες αποφάσεις του μέσα από το Γενικό Συμβούλιο της ΓΕΣΕΕ, το σύνολο των εργατικών κέντρων και των ομοσπονδιών της δύναμης της ΓΕΣΕΕ συμμετέχουν στην απεργία. Αυτό είναι ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, πάρα πολλά, και πληροφορήθηκα σήμερα κάνοντας και μια καταγραφή από τις ανακοινώσεις, πάρα πολλά νομαρχιακά τμήματα και της ΑΔΔ συμμετέχουν στην απεργία την οποία έχει προκηρύξει η ΓΕΣΕΕ. Πάρα πολλές ομοσπονδίες του δημοσίου τομέα εξήγηλαν συμμετοχή και προκήρυξαν απεργία 24ωρη για τις 17 Απρίλη, την ημερομηνία που η ΓΕΣΕΕ έθωσε. Συνεπώς αντιλαμβάνεστε ότι το μεγαλύτερο μέρος των μισθωτών του ιδιωτικού και του δημοσίου τομέα της χώρας συμμετέχουν σε αυτή την απεργία. Και πρέπει να περάσουμε και το μήνυμα ότι συμμετέχοντας στην απεργία διαμαρτυρόμαστε κατά της αυξανόμενης ακρίβειας, στηρίζουμε τη διεκδίκηση για επαναφορά του θεσμικού πλαισίου των συλλογικών διαπραγματεύσεων, αγωνιζόμαστε για δίκαιες αυξήσεις στους μισθούς που θα ανταποκρίνονται στο αυξημένο κόστος. Έχουμε βάλει αιτήματα τα οποία αγγίζουν όλους τους εργαζόμενους, ανεξαρτήτως ιδιότητας, αν είναι πλήρους απασχόλησης, αν είναι αόριστου χρόνου, αν είναι ορισμένου, αν είναι ιδιωτικού ή δημοσίου δικαίου. Αυτά τα ζητήματα μας αγγίζουν όλους και πρέπει να αγωνιστούμε έτσι ώστε να ανασχέσουμε αυτή τη λέλαπα, η οποία στο πέρασμά της σαρώνει κυρίως τους μικρούς που είναι η αδύναμη κρίκη αυτής της αλυσίδας. Γιατί οι εργοδότες μια χαρά κάνουν τη δουλειά τους. Βλέπετε ποια είναι τα κέρδη των πολυεθνικών εταιριών, βλέπετε πώς αυξάνονται οι τιμές στο ράφι και μετακυλείται το όποιο κόστος στον καταναλωτή. Βλέπετε την εσχροκέρδεια να κάνει πάρτι και τα ολιγοπόλια, γιατί μιλάμε ότι αυτό είναι ένα πρόβλημα της ολιγοπολιακής κατάστασης που έχει διαμορφωθεί στην χώρα μας, ανταγωνίζονται μεταξύ τους σε ένα ράλι ανατίμησης των τιμών στα ράφια, προκειμένου να επαυξήσουν σε βάρος των καταναλωτών και των εργαζομένων τα κέρδη τους. Πάντως, συνεπώς δεν έχουμε χρόνο για χάσιμο, ούτε για διαιρέσεις. Επιτρέψτε μου να σχολιάσω ότι η κεφαλή της ΑΔΔ δεν συμμετέχει στην απεργία επίσημα, και όχι μόνο αυτό, προκήρυξε δική της απεργία ένα μήνα μετά, στις 21 Μαΐου. Ναι, είναι μια απόφαση της κεφαλής, όπως είπατε. Εσείς πάλι ως ΓΕΣΕΕ δεν συμμετείχατε στην απεργία της ΑΔΔ που έγινε στις 28 Φεβρουαρίου. Με επιχειρήματα, αλλά δεν συμμετείχατε. Το έχει απαντήσει και ο πρόεδρός μας. Με επιχειρήματα, δεν διαφωνώ. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν συμμετείχατε. Ο πρόεδρος μας είπε ότι δεν μπορούμε να βάλουμε στο μπλέντερ μία ημέρα πένθους, εθνικού πένθους, στην επέτειο για τον άδικο χαμό, για το τραγικό έγκλημα στα Τέμπη, όπου θα έπρεπε όλοι να θρηνούμε τις 57 ψυχές και να ζητάμε ένα να είναι το αίτημα, η απόδοση δικαιοσύνης, να βάζουμε στο ίδιο μπλέντερ με τις 57 ψυχές και την απόδοση δικαιοσύνης και άλλου είδους αιτήματα. Και νομίζω ότι αυτό επιβάλλει η φωνή της λογικής. Δεν είναι ότι τέθηκε μία ημέρα στις 28 του μήνα, όπου θα έπρεπε όλοι να πετήσουμε, να κάνουμε συλλαλητήρια, να κάνουμε συγκεντρώσεις και να πετήσουμε την απόδοση δικαιοσύνης. Τέθηκαν 1002 άλλα ζητήματα, υποβαθμίζοντας, αν θέλετε, αυτή την ημέρα. Αποφασίσαμε σαν ΓΕΣΕΕ να μην συμμετάσχουμε σε αυτό το θέατρο του παραλόγου. Και νομίζω ότι το μεγαλύτερο μέρος της ελληνικής κοινωνίας είναι μαζί μας σε αυτή την συλλογιστική και τη λογική. Πράγματι. Να βάλουμε όμως στη συζήτηση και τον κύριο Μητρόπουλο, που είναι λίγο έξω από τη διαδικασία τη συνδικαλιστική, να μας πει τη γνώμη του βλέποντας τα τεκτενόμενα στο συνδικαλιστικό χώρο. Κύριε Αγγελόπουλε, σωστά μίλησε ο κύριος Καραϊρογόπουλος. Η Συνομοσπονδία, η ΓΕΣΕΕ, στην προσεχή απεργία έχει βάλει μείζωνα καθήκοντα και μείζωνα αιτήματα, την ακρίβεια. Άρα λοιπόν οφείλουμε όλοι και να στηρίξουμε, αλλά οφείλει και το άλλο κομμάτι,
το δημοσιοϋπαλληλικό, ήμουν για χρόνια νομικός σύμβουλος της Ανωτάτης Ομοσπονδίας Δημοσίων Υπαλλήλων. Βοήθησα και εγώ επί προεδρίας Αΐμης του Παπασπύρου να μπορούν να μιλούν οι δύο συνομοσπονδίες δημοσιοϋπαλληλικές, αλλά βεβαίως για πλήρη ταύτιση, όπως εξήγησε ο κύριος Καραγεωργόπουλος, δεν μπορεί να γίνεται λόγω των ιδιαιτεροτήτων των δημοσίων υπαλλήλων και των ιδιωτικών εργατών και υπαλλήλων. Υπό αυτή την έννοια θεωρώ ότι πρέπει να στηριχτεί η απεργία, λόγω του ότι κυρίως βάζει σωστά, μείζωνα και γενικότερου ενδιαφέροντος αιτήματα. Εδώ οφείλουν να πέσουν οι τόνοι, να συνεργαστούν και να καταλάβουν ότι την πρωτοβουλία της Συνομοσπονδίας στις 17 πρέπει να τη στηρίξουν όλοι. Να πέσουν οι τόνοι, είπατε μια πολύ χαρακτηριστική λέξη. Η ΓΕΣΕ... Συμφωνώ και εγώ. Παρακαλώ, κύριε Καραγεωργόπουλε. Συμφωνώ και εγώ. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα με τους δημοσίους υπαλλήλους. Δεν πρέπει να υπάρχει καμία απολύτως αντιπαράθεση. Ας αφήσουμε πίσω τα μικρά και ας προχωρήσουμε για τα μεγάλα, γιατί ο κόσμος έχει τεράστιες απαιτήσεις από το συνδικαλιστικό κίνημα, το οποίο έχει μια πρώτης τάξης ευκαιρία να πάρει πίσω την χαμένη εντός εισαγωγικών τιμή του. Κύριε Μητρόπουλε, προημερών η ΓΕΣΕ, και με αυτό πηγαίνει στην απεργία, αναφέρθηκε στο πεδίο της ακρίβειας, μιλώντας για επιβολή πλαφών, για διατίμηση. Να χτυπηθεί δηλαδή το πεδίο της εσχροκέρδειας όπου υπάρχει στη ρίζα του. Πιστεύετε εσείς ότι αυτό αποτελεί λύση τελικά στο πρόβλημα? Αποτελεί πρόταση, αλλά όλα αυτά ό,τι έχουν να κάνουν με τους φόρους και όλα αυτά τα ζητήματα δεσμεύονται και με τη συμφωνία για το χρέος ή μείωση του ΦΠΑ κλπ. Δεν αφήνουν οι δανειστές. Είναι σωστός ο στόχος. Αλλά αν ανατρέξουμε και εμείς έχουμε εμβαθύνει στα κείμενα τα δεσμευτικά με τους δανειστές και κυρίως στη συμφωνία για το χρέος που είχε κάνει η προηγούμενη κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ που λήγει το 2032, δεν μπορούν αρκετά ζητήματα που έχουν να κάνουν και με τα ζητήματα των τιμών και τα ζητήματα των φόρων και των τελών να περιστούν χωρίς προηγούμενη συμφωνία με τους δανειστές. Εδώ αρκετοί κυρίως πρόσωποι της επικοινωνίας αλλά και δικοί μου συνάδελφοι αδυνατούν να καταλάβουν ότι πολλά η κυβέρνηση δεν μπορεί να τα κάνει και η ίδια λόγω του προσανατολισμού της. Δεν θέλει να τα κάνει, αλλά κυρίως λόγω των δεσμεύσεων της ισχυούσης συμφωνίας για το χρέος, κακής συμφωνίας του 2018 που λήγει το 2032. Υπό αυτή την έννοια θεωρώ ότι εδώ πρέπει να πιέσουμε όλοι και καλώς πιέζει η Γενική Συνομοσπονδία, αλλά αν γνωρίζουμε τα κείμενα και τις δεσμεύσεις με τους δανειστές θα πέσουμε από τα σύννεφα και γι' αυτό βεβαίως συμμερίζομαι τα αιτήματα, αλλά βλέπω ότι αλυσιτελώς και προβάλλονται και βεβαίως και επιτυγχάνονται. Κύριε Καραγεωργόπουλε, πιστεύετε κι εσείς ότι το πρόβλημα τελικά κρύβεται εκεί πίσω στη μνημονιακή περίοδο και απλώς το βρίσκουμε μπροστά μας όσο περνούν τα έτη και τώρα το βρίσκουμε πολύ πιο έντονα στο πεδίο της ακρίβειας και σε βασικά είδη διατροφής, άρα το πεδίο της διατίμησης, το πεδίο της επιβολής πλαφών μάλλον δεν μπορεί στην πράξη να εφαρμοστεί? Η διατίμηση, όσο σκληρή και αν ακούγεται ως έκφραση, είναι μια πρόταση την οποία έχει καταθέσει η ΓΕΣΕ και την έχει τεκμηριώσει επιστημονικά και μέσα από το Ινστιτούτο Εργασίας στην τελευταία έκθεση την οποία δώσαμε στην δημοσιότητα, αλλά είναι ένα μέρος ενός ευρύτερου πλαισίου προτάσεων που έχουμε κάνει και για μείωση ΦΠΑ. Δεν αρκεί μόνο αυτό, δεν είναι μόνο αυτό. Είπατε και για μείωση ΦΠΑ σε συγκεκριμένα διατροφής και για αυστηρούς ελέγχους. Ο Δημήτρης, αλλά το ΦΠΑ για παράδειγμα είναι δεσμευμένο εξαρτημένο με το χρέος, όπως ακόμα και τα έσοδα του Μουσείου της Ακρόπολης. Άρα λοιπόν πολλοί κόσμος δεν τα ξέρει και πολιτικοί παράγοντες λοιπά, ότι ακόμα και τα εισιτήρια για την είσοδο στην Ακρόπολη είναι δεμένα με τη συμφωνία για το χρέος, όπως και ο ΦΠΑ. Υπό αυτή την έννοια εδώ προβάλλουν ενστάσεις οι δανειστές λόγω των δεσμεύσεων που έχει αναδεχθεί κακώς η χώρα λόγω της ισχυούσης συμφωνίας για το χρέος, κακής συμφωνίας δεσμευτικής σε βάρος του λαού. Ένα τελευταίο σχόλιο από εσάς, κύριε Καραγεωργόπουλε, για να κλείσουμε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εγώ θα έλεγα ότι θα πρέπει να γίνει κατανοητό στο σύνολο των συνάδελφών μου και των συναδελφών μου του ιδιωτικού τομέα ότι αυτή η απεργία είναι μια απεργία κομβικής σημασίας. Τώρα πρέπει να βάλουμε τις βάσεις, τώρα που όλοι μας λένε ότι έχουμε βγει από τα μνημόνια, τώρα που βλέπουμε
την ακρίβεια να ξαναμίζει κάθε εισόδημά μας. Τώρα πρέπει να δώσουμε τον αγώνα τον καλό, να βάλουμε τις βάσεις για να ξαναχτίσουμε ένα νέο δικαιωματικό χάρτη, πιο καλύτερο για εμάς, τα παιδιά μας, αλλά κυρίως και τις επόμενες γενιές. Τώρα λοιπόν θα είναι το πρώτο σκαλοπάτι αυτή η απεργιακή κινητοποίηση, μια σειρά αγώνων που καλούμαστε να δώσουμε το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα της χώρας και κυρίως οι εργαζόμενοι του ιδιωτικού τομέα, προκειμένου να πάρουμε πίσω και εργαλεία δουλειάς και κατακτήσεις και να χτίσουμε και νέα δικαιώματα, τα οποία δεν τα είχαμε πριν από τα μνημόνια. Έχει αλλάξει η εργασία, έχει αλλάξει η δομή της παροχής των υπηρεσιών. Πρέπει να κάνουμε τέτοιες προσαρμογές επωφελία των ανθρώπων που εκπροσωπούμε. Ήταν ο Δημήτρης Καραγεωργόπουλος, φίλες και φίλοι, γραμματέας τύπου και δημοσίων σχέσεων της ΓΕΣΕ και ο πολύ γνωστός καθηγητής, δικηγόρος, εργατολόγος κ. Αλέξης Μητρόπουλος. Να σας ευχαριστήσω και τους δύο για τη συμμετοχή σας στην απασφάλιση. Ευχαριστώ, κύριε Αγγελόπουλο, και καλή επιτυχία στην απεργία. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Γεια σας. Φίλες και φίλοι, η εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Ασχοληθήκαμε με το πεδίο της επαγγελματικής ασφάλισης, ασχοληθήκαμε και με το κομμάτι της ακρίβειας συνδυαστικά με την απεργία που έρχεται μεσοβδόμαδα από την ΓΕΣΕ. Ραντεβού το επόμενο Σάββατο. Να είστε όλοι καλά.